Αφού θέλανε πόλεμο, θα τον έχουνε. Πάμε λοιπόν. The last time we talked, Mr. Smith, you reduced me to tears. I promise you. Και το θέμα της κυρίας Θάλιας Δραγώνα δέχεται μια πρόκληση από ένα blog που λέγεται Jungle Report. Βλέποντας το πανομοιότυπο δημοσίευμα στον ιό της ελευθεροτυπίας, όχι ότι έχει καμία διαφορά ότι συνδέονται όλα αυτά τα κέντρα. Θέλω λίγο να μιλήσω στο ιό του Jungle Report για να πω τι θα κάνουμε. Θέλω να πω στον ερήτημο ιό της ελευθεροτυπίας, προφανώς Jungle Report και ιός είναι περίπου στην ίδια, ίσως τα παιδιά του και τα εγγόνια στο τέτοιο. Βάζω μαζί και το Jungle Report, μην μου πούνε δεν απήντησα. Γιατί κάποια διαγράφουν, ενώ ξέρω εγώ απαντώ πάντα. Είχα φέρει πρώτα βιβλία του Δραγώνα, λέω ένα σε κουβί να διαβάσω από μέσα από θέμα. Ισχυρίστηκα ποτέ στον αέρα ότι διαβάζω απόσπασμα. Οι φίλοι του Jungle Report, φυσικά οι ίδιοι ελευθερικοί που είναι όλοι στην ίδια ιδεολογική πλευρά. Γιατί εγώ τα βιβλία τα έχω διαβάσει εδώ και 2 χρόνια. Έτσι νομίζανε και στο Jungle Report και στον ιό. Ανέλαβαν κάποια εργολαβικά την υπεράσπιση της. Ότι και οι κύριοι του Jungle Report είναι ανώνυμοι. Αλλά και φυσικά ο ιός ελευθεροτυπίας που είναι επώνυμοι. Γιατί πλαστογραφίσαμε και είπαμε ψευδός πράγματα που εκείνη δεν είπε, εγώ ψεύτης, έχει σχεδόν αγγίξει τα όρια της προδοσίας. Γιατί? Και εγώ ο ψεύτης, που μου βάλει ένα μεγάλη οθόνη και λένε ο Άδωνης Γεωργιάδης ο ψεύτης. Αυτά που λένε είναι άρες μάρες κουκουνάρες. Απόγονοι σε εισαγωγικά, δηλαδή δεν είναι, Ελλήνων από τη Μικηναϊκή εποχή. Η ανάζωση των χειριδίων ιστορίας. Μα θα τρελαθώ κυρίες και κύριοι! Και τολμούν να έχουν το θράσος, γιατί περί θράσους πρόκειται, μόνο άνθρωποι ανέσχυτοι μπορούν να έχουν τόσο θράσος, να μας εγκαλούν, λέει, για εθνική πλαστογραφία και ότι είμαστε ψεύτες και ότι κακώς κατεβήκαμε στον δρόμο. Γιατί πρόκειται περί θράσους. Και βεβαίως ο ιός ελευθεροτυπίας και αυτοί του Jungle που είναι με τα εγγόνια τους, προφανώς είναι θρασείς άνθρωποι. Διανοήθηκαν αυτοί οι θρασίδουλοι να μας κατηγορήσουν για πλαστογραφία, να μην διανοηθούν καμία άλλη φορά οι κύριοι του Jungle λοιπόν να με προκαλέσουν. Θα γίνει ο κακός χαμός. Ετοιμαστείτε για κόλαση. Έχεις να πεις τίποτα? Τρομερό, τρομερό. Έτσι. Ετοιμαστείτε για κόλαση.